Λοιπόν, όλη η δουλειά έγινε για αυτό εδώ το κοντάρι παύλα δόρυ, ώστε αυτό να προσαρμόζεται εδώ, και από ό,τι βλέπω καλά το καταφέραμε. Πάει εφαρμοστό όπως πρέπει και το αποτέλεσμα θα είναι αυτό που θέλουμε. Τώρα βέβαια αυτό δεν θα είναι έτσι, αυτό εδώ θα έρθει στο κέντρο, θα σφίσει λατιφί ώστε να έρθει έτσι και έτσι, να μην είναι φλάτα από τη μια μεριά, να κάνει καμπύλη και να κεντράρει με το υπόλοιπο δόρυ. Αυτό. Το επόμενο βήμα θα το δούμε. Δεν είναι φοβερό κάτι να ξεκινάει ως ένα τέτοιο κομμάτι σούστα και τελικά να μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο? Κάναμε τα bevel, τώρα σειρά έχει να φτιάξουμε αυτό εδώ, να το κεντράρουμε με αυτό εδώ όπως είπαμε, και μετά βαφή, σκλήρινση δηλαδή, επαναφορές κλπ. Δεν ξέρω πόσοι εκεί έξω φαντάζεστε ότι μαχαιροποιός είναι, μπορεί να κάνει. Για ρωτήστε πόσοι μπορούν να το κάνουν αυτό. Το αρχικό σχέδιο εδώ, έρχεσαι, σχεδιάζεις αυτό που φαντάζεσαι και εμείς απλά το φτιάχνουμε έτσι. Λοιπόν, αυτό έχει 20 πόντους λάμα, συνολικά είναι 37 πόντους. Είπαμε, ό,τι φαντάζεσαι έρχεσαι, το φτιάχνουμε. 2,5 μέτρα κοντάρι. Έτοιμο για βαφή. Αυτή είναι η περιβόητη λόγχη που λέμε ότι φτιάχνουμε. Θα τριφτεί στο χέρι, να φύγουν οι πολλές γραμμές και από τις δύο μεριές, και μετά θα μπει για βαφή. Να σκληρύνει το μέταλλο και πλέον να λέγεται λόγχη επισήμως. Έχω γίνει τρύπες εδώ για να μπει κανένα καρφί να κρατάει το ξύλο. Αυτά. Να είστε καλά.